Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Τετάρτη 28 Δεκεμβρίου του 2023. Είναι η τρίτη μέρα των Χριστουγέννων, είναι η μέρα γιορτάζουν ο Στέφανος και οι Στεφανίες, του Αγίου Στεφάνου. Χρόνια πολλά λοιπόν στους εορτάζοντες. Δύσκολη μέρα σήμερα για την ελληνική πολεμική αεροπορία, για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις και για όλη την Ελλάδα, πιστεύω. Ένας επισμηναγός, ο Επαμινώνδας Κωστέας, έκανε πτήση με εκπαιδευτικό αεροσκάφος στην Καλαμάτα, στο αεροπορικό κέντρο της Καλαμάτας, και εκεί, για λόγους άγνωστους, αυτό θα φανεί από την έρευνα που θα γίνει, το αεροπλάνο του, λέει, ακούστηκε μια έκρηξη, κατέπεσε χωρίς να προλάβει να χρησιμοποιήσει το αλεξίπτωτο και το εκτενασσόμενο κάθισμα με το αλεξίπτωτο, και έτσι έχασε τη ζωή του. Είναι μια απώλεια για την ελληνική πολεμική αεροπορία και έτσι ένοπλες δυνάμεις, είπαμε. Να εκφράσουμε τη συμπάθειά μας, τα συλληπιτήριά μας στους οικείους του και να τονίσουμε για άλλη μια φορά πόσο σημαντικό, πόσο μεγάλη αξία έχουν τα σύμβολα. Αυτά τα οποία κάποιοι επικαλούμενοι την ανεφορίων δεν έχει όρια η τέχνη, που τα βεβηλώνουν. Κάποιος σήμερα θα τυλιχτεί με τη σημαία και δεν θα βάλει ούτε ροζ, ούτε πράσινο, ούτε κίτρινη σημαία. Θα βάλει την κανονική σημαία της πατρίδας μας στο φέρετρό του. Και γι' αυτό πολεμούσε, γι' αυτό, ξέρετε, ο πόλεμος δεν γίνεται μόνο με σφαίρες. Όταν κάνεις εκπαίδευση για να είσαι έτοιμος στον πόλεμο, και αυτό είναι κομμάτι του πολέμου είναι. Όταν λοιπόν η χώρα μας βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε όλοι πιο προσεκτικοί και πάνω απ' όλα αυτοί που παίρνουν αποφάσεις για μας, και αναφέρομαι στους πολιτικούς. Θα έρθω και σε αυτό το θέμα. Το δεύτερο θέμα, είδα την κηδεία την νεκρόσιμη ακολουθία που έγινε χθες στην Θεσσαλονίκη, χιλιάδες κόσμος για τον Βασίλη Καρά, και σήμερα στο χωριό του, στο Κοκκινοχώρι. Σταμάτησαν τα πάντα. Αυτό λέγεται λαϊκό προσκύνημα. Μου είπε ένας φίλος μου πριν από λίγο ότι όταν πήραν την τελευταία συνέντευξη από την Σωτηρία Μπέλου, η οποία μάλιστα την έδωσε με τραχιοστομία, τη ρώτησαν ποιος είναι τώρα κοντά σου, και είπε κοντά μου είναι μια ανιψιά της που ήταν δίπλα που τη φρόντιζε, και ο Βασίλης Καράς, ο οποίος μου στέλνει τα χρήματα για να μην πεθάνω από την πείνα. Από τότε σκεφτείτε πόσες καλοσύνες έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, πόσες καλοσύνες, τι άνθρωπος ήταν, και ήταν αποκλεισμένος από τα κυκλώματα εδώ πέρα καθώς πρέπει, οι οποίοι βρήκαν την ευκαιρία να τον εκδικηθούν για την επιτυχία που είχε και για την αγάπη, την αυθόρμητη αγάπη, την άδολη αγάπη του λαού, να το γράψουν πικρόχολα σχόλια χθες. Εγώ έχω να πω το εξής. Διάβασα ένα σημείωμα που έκανε ο Κώστας ο Φωτιάδης, ο καθηγητής, για το θάνατό του, και είπε ότι κάποια στιγμή ο Κώστας ο Φωτιάδης ήταν φίλος με τον αείμνηστο τον Γιώργο τον Ποζίδη, ο οποίος είχε τις πύλες του Αξιού, και κάποια στιγμή γνωρίστηκαν μέσω του Ποζίδη, και είπε, του έστειλε ο Φωτιάδης το 13 τόμων, είναι 14 τόμο, που έχει κάνει για τη γενοκτονία του ποντικού ελληνισμού, τη μελέτη, την έρευνα, τη μεγάλη. Το έστειλε λοιπόν. Όταν το πήρε, τον ευχαρίστησε, το ζήτησε να συναντηθούν ο Βασίλης Καράς και του είπε τι μπορώ να κάνω εγώ για αυτό τον αγώνα που έχεις κάνει και εσύ, να συμβάλλω κι εγώ. Και του είπε να πεις ένα τραγούδι ή τέλος πάντων να γίνει ένας δίσκος, να πάει και σε αυτιά και σε ψυχές ανθρώπων που δεν μπορούμε να φτάσουμε εμείς. Και έτσι δέχθηκε να κάνει το δίσκο. Και έτσι έκανε το τραγούδι «Έλα να λέγωσε την ιστορία». Όπως σας είπαμε και στη χθεσινή εκπομπή, τον είχα καλεσμένο σε μια εκδήλωση που είχα την ευθύνη της οργάνωσης στο Μέγαρο Μουσικής της Θεσσαλονίκης, και το τραγούδισε αυτό το τραγούδι. Δεν γνώριζα όμως ότι αυτό το τραγούδι, τους στίχους και τη μουσική τα έγραψε ο ίδιος. Κάθεσε λοιπόν, το πήρε σαν αποστολή. Σου λέει ο καθηγητής έγραψε τόσα τόμους ολόκληρους, να κάνω κι εγώ κάτι. Ο πατέρας του ποντιακής καταγωγής, η μάνα του θρακικής, ανατολικοθρακιώτισσα. Και κάθισε και έγραψε αυτούς τους στίχους. Να δούμε λίγο τι λέει, έτσι, για τη μνήμη του και για τη μνήμη των γενοκτονημένων.
Έλα να λέγωσε την ιστορία, λέγεται ο τίτλος. Πού να εξέρτς εσύ πουλόπομ, ντο θα λεν ξεριζωμόν. Ασομπόντων ελιπέθεν, μόνον λίγους ο Θεόν. Νομίζω καταλαβαίνετε. Πού να ξέρεις, μιλάει στο παιδί του. Πού να ξέρεις, η παιδί μου, τι είναι ο ξεριζωμός. Αυτούς που ήταν από τον πόντο, λέει, μόνο λίγους τους λυπήθηκε ο Θεός. Ως αγώνατα σε αμούρια και όλοι τυραννίουνταν. Άλλοι χάθανε στη στράτα και άλλοι εφουρκίγανε. Σε αυτό το δρόμο της προσφυγιάς ή της εξορίας, μέχρι τα γόνατα στις λάσπες, όλοι τυραννίστηκαν, άλλοι χαθήκανε στους δρόμους και άλλοι πνίγηκαν. Έλα να λέγωσε την ιστορία για να μαθήσατο και σαν παιδείας. Έλα να σου πω την ιστορία, να τη μάθεις και εσύ τα δικά σου παιδιά. Συγχαράν ούλεν ντάμαν και σομπόντων μον μαζί και σομπόνων μου μαζί. Συγχαράν ούλεν ντάμαν και σομπόνων μου μαζί, άλλος έχανε τη μάνα και η μάνα το παιδί. Στη χαρά, λέει, ήταν ενωμένοι, αλλά και στον πόνο όλοι μαζί, όμως άλλος έχανε τη μάνα και άλλος το παιδί. Όταν είπαν να μετρούνε, πόσοι επέμναν με την ψήν, σα χαρτία 3.000 και 300 η ζωή. Όταν είπαν να μετρηθούν αυτοί που βγήκαν στο καραβάνι του θανάτου, για να δουν πόσοι έμειναν ζωντανοί, στα χαρτιά ήταν 3.000 ξεκίνησαν και μόνο 300 μείναν ζωντανοί. Ήταν 19 του Μαΐου του 1919 που ο ήλιον έδυσεν, η χαρά για πάντα εχάθεν και τα δάκρα στέρεψεν. Το καταλαβαίνετε αυτό. Και από εκεί και μετά είναι το ρεφρέν, έλα να λέγωσε την ιστορία για να μαθήσατε και σαν παιδείας. Λοιπόν, ένας άνθρωπος με ευαισθησίες και το θεωρούσε καθήκον και χρέος να βάλει και αυτό στο λιθαράκι του σε αυτόν τον αγώνα. Τώρα δεν θέλω να θεωρήσετε ότι επειδή είμαι και ποντιακής καταγωγής ότι επιμένω. Αλλά συγγνώμη, αυτόν όλο τον αγώνα που καταρχάς αυτές τις ψυχές που χάθηκαν, πόντι, μικρασιάτες, στρακιώτες, τότε, από ένα βάρβαρο κράτος με βάση κρατικό σχεδιασμό με συμμετοχή και του λαού, έτσι. Ένα μεγάλο κομμάτι του λαού συμμετείχε. Και όταν βλέπουμε ότι αυτή η πολιτική συνεχίστηκε μετά το 23, μετά την υπογραφή της Συμφωνίας Φιλίας Βενιζέλο-Ινωνού, συνεχίστηκε, τα βλέπουμε στην Κωνσταντινούπολη, στην Ύβρο και στην Τένεδο, συνεχίστηκε στην Κωνσταντινούπολη, στην Κύπρο, συνεχίζεται στην Κύπρο, θα το δούμε μετά, και συνεχίζεται με άλλη μορφή απέναντι στην Ελλάδα. Συγγνώμη, πόσο θράσος πρέπει να έχουν οι πολιτικοί για να μας περνάει για ηλίθιους τους πολίτες και να υπογράφουν διακηρύξεις φιλίας με την Τουρκία. Συγγνώμη, έχουν καταλάβει ότι πρέπει να κινούνται με βάση τη βούληση των πολιτών. Από πού παίρνουν νομιμοποίηση να υπογράφουν αυτές τις αθλιότητες? Και στο πλαίσιο αυτό μας παίρνουν για ηλίθιους, μας φέρνουν και ένα κάθαρμα. Το Φατίχ Τερίμ είναι ένας φασίστας, ένα κάθαρμα. Δείτε, ψάξτε να βρείτε φωτογραφία με τον Μεχμέτ Αγάρ. Ο Μεχμέτ Αγάρ είναι ο άνθρωπος υπεύθυνος για δολοφονίες χιλιάδων ανθρώπων, είναι η καρδιά του τουρκικού παρακράτους. Και αυτόν τον άνθρωπο μου το φέρνουν στην Αθήνα, στο Παναθηναϊκό, για να επηρεάζει, τον πήρε, λέει, τηλέφωνο και ο Ερντογάν. Σου λέει, παίξε το ρόλο σου εκεί, να αποκοιμήσεις τους Έλληνες. Όχι, οι Έλληνες δεν κοιμούνται. Δεν κοιμούνται και θα το δείτε αυτό. Όσοι προσπαθείτε να μας αποκοιμήσετε, θα το δείτε αυτό ως ο νούπο. Τώρα, να ξαναρθώ, γιατί μίλησα με διπλωματικές πηγές, πώς να το πω. Ρώτησα γιατί δεν έχει υποβάλει η Ελλάδα το σχέδιο, το χωροταξικό των θαλασσίων της θαλάσσιας χρήσης. Υπάρχει οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να το έχουμε καταθέσει μέχρι το 2021. Η Ελλάδα δεν το κατέθεσε, η Κυπριακή Δημοκρατία το κατέθεσε και τώρα μας παραπέμπουν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Συγγνώμη, εάν είσαι ευρωπαϊκές χώρες, οι άλλοι 26, και βλέπω μια χώρα που αρνείται να αποδείξει ότι είναι κράτος, η Ελλάδα,
και ότι πιο πολύ δίνει σημασία στις οδηγίες της Άγκυρας παρά στις οδηγίες των Βρυξελών. Τι αλληλεγγύη περιμέναμε από αυτούς που λένε ότι στέλνουμε και κάνουμε και θα έχουμε. Κανένας δεν θα έρθει δίπλα μας. Θα μας πούν, όπως τα κάνατε, φάτε τα τώρα με τους Τούρκους. Δεν έχουν τουλάχιστον το θάρρος να μείνουν όρθιοι, να μην είναι οσφιοκάμπτες. Γιατί η Ελλάδα δεν έχει καταθέσει αυτό το σχέδιο, το χωροταξικό των θαλασσίων δράσεων. Γιατί? Αφού υπάρχει εντολή από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μας παραπέμπουν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Θα απαντήσει κανένας? Αλλά, συγγνώμη, λειτουργεί το κράτος, νομίζετε? Λειτουργεί? Πήγαν εδώ, βοβήλωσα χθες τη μνήμη της κεράς της Ρο. Λειτουργεί το κράτος? Λειτουργεί το πολιτικό σύστημα? Λειτουργούν τα κόμματα? Και τι σημαίνει επειδή είναι Χριστούγεννα? Έπρεπε να τεινάξουν τους πάντες στον αέρα. Με δηλώσεις, με παραστάσεις, πού είναι? Το κλείσαμε το μαγαζί. Να δούμε λοιπόν τώρα τι μας λέει το άρθρο γνώμης της εφημερίδας σημερινής της Κύπρου. Ευτυχώς που έχουμε και την Κύπρο και διαβάζουμε τίποτα και από εκεί και ξυπνάμε. Τι συνέβη και ενθουσιαστήκατε ξαφνικά? Μήπως επειδή μίλησε γλυκά με το Μητσοτάκη στην Αθήνα ο Ερντογάν? Μήπως επειδή προσκάλεσε στην Άγκυρα το Χριστοδουλίδη φεύγοντας? Αυτά είναι σημάδια για εσάς? Ξέρω ότι όλοι χρειαζόμαστε ελπίδα, διότι δεν κουνιέται φύλλο. Από κάπου πρέπει να κρατηθούμε. Αν φυσήξει έστω και λίγο, το αρπάζουμε αμέσως στον αέρα. Ύστερα, τι έγινε? Ο Ταΐπ Ερντογάν κάλεσε εσπευσμένα στην Κωνσταντινούπολη τον Ερσίν Τατάρ και τον Ουνάλ Ουστέλ. Ελάτε αμέσως εδώ, τους είπε. Έστειλε και αεροπλάνο. Εκεί λένε, εμείς το ζητήσαμε και πήγαμε. Εκείνοι λένε, εμείς το ζητήσαμε και πήγαμε. Όμως εσείς δεν τους πιστέψατε, έτσι δεν είναι? Ακόμα και τα κοράκια στην Αμόχωστο δεν τους πίστεψαν. Ο δούλος δεν ρωτάει να έρθω. Πηγαίνει αν του πει έλα ο αφέντης του. Πηγαίνει πετώντας. Εσείς το θεωρήσατε ως σημάδι αυτό. Και μόνο που δεν είπατε μπράβο στον κύριο Ταγίπ. Τι είπατε? Ο κύριος Ταγίπ είπε μαζέψω στον Ερσίν Τατάρ. Δηλαδή του τράβηξε το αυτί? Του είπε μη μιλάς δεξιά και αριστερά? Του είπε μη βγάζεις φωτογραφίες με τον κάθε τυχόντα? Το συμβούλευσε? Τι θέλετε να πείτε? Δεν είναι ικανοποιημένος από την πορεία των πραγμάτων η αυτού εξοχότητα ο Ταγίπ? Δεν μπορεί να εφαρμόσει εντάξει τις οδηγίες ο καημένος ο Ερσίν? Όχι κύριε, όχι. Τι άλλο να κάνει ο άνθρωπος? 100 φορές την ημέρα λέει 2 ίσα κυρίαρχα κράτη. Λέει η μητέρα πατρίδα μας είναι στο πλευρό μας. Εκφράζει ευγνωμοσύνη. Τι άλλο να πει ο Ερσίν Τατάρ? Όμως δεν είναι εκεί το ζήτημα. Είναι φανερό ότι ακόμα δεν μάθατε τον Ταΐπ Ερντογάν. Έρχεται πρώτος στον κόσμο στον αγλήφι εκεί που έχει προηγουμένως φτύσει. Σύμφωνα με εκείνους που εξετάζουν λεπτομερώς το θέμα, είναι και αυτή η ανατολίτικη πονηριά. Ως γνωστόν, διορίστηκε η νέα ειδική απεσταλμένη του Γκουτέρες στο νησί. Ιδού, αυτό είναι όλο το ζήτημα. Τι θα κάνει ο νέος μας άγγελος Μαρία Αγγέλα? Αφότου αρχίσει τα νέα της καθήκοντα επισήμως τον Ιανουάριο, θα πάει λίγο στο Χριστοδουλίδη και λίγο στον Τατάρ. Θα προσπαθήσει να βρει τη μέση οδό. Θα πάει και θα έρθει ανάμεσα στο νότο και στο βορρά για να στήσει ξανά το τραπέζι των διαπραγματεύσεων που έχει τιναχτεί στον αέρα εδώ και τόσα χρόνια. Όμως είναι δύσκολο το έργο της. Πολύ δύσκολο. Δεν τα κατάφερε ακόμα και ο διάσημος Αλβάρο Ντεσότο με την πορτοκαλί γραβάτα και την πορτοκαλί πένα. Και θα τα καταφέρει αυτή? Από το 1963 η Κύπρος είναι σκουπιδότοπος μεσολαβητών. Πόσα παλικάρια πέρασαν από εδώ που έκαναν χειραψία, ενώνοντας τα χέρια τους πάνω από τα χέρια των ηγετών. Το αρχείο μας είναι γεμάτο με αυτές τις φωτογραφίες. Ας είναι να υπάρχει και μια αγγέλα στις φωτογραφίες. Θα κάνουμε και εμείς γιορτή την ημέρα που θα στηθεί ξανά το τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Θα φυτέψουμε δενδρίλια ελιά στην νεκρή ζώνη. Είναι συνήθειά μας.
ενθαρρύνουμε τους ηγέτες. Μη φοβάστε, εμπρός λέμε. Όμως μήπως είναι τόσο εύκολο να ενθαρρύνουμε το δικό μας τον Ερσίν? Γι' αυτό εξοχότητα ο Ταγίπ κάλεσε τον Τατάρ κοντά του με ιδιωτικό αεροπλάνο. Δεν θα μπορούσε να του τα πει στο τηλέφωνο. Ύστερα θα άκουγαν τα ποταπά κοράκια και θα κουτσομπόλευαν. Το ζήτημα είναι το εξής. Η Τουρκία δεν έχει εγκαταλείψει το γινάτι των δύο ίσων κυρίαρχων κρατών. Και γι' αυτό δεν θέλει να στηθεί το τραπέζι των διαπραγματεύσεων χωρίς να γίνει αποδεκτό αυτό. Δηλαδή οι διαπραγματεύσεις θα αρχίσουν όταν θα γίνει αποδεκτό ότι υπάρχουν δύο ισότιμα κράτη στην Κύπρο. Όμως επειδή δεν θέλει να αναλάβει και την ευθύνη, θα βάλει τον Τατάρ να το πει αυτό. Θα ενεργήσει ως αν να μην είναι αυτή ο διευθυντής της ορχήστρας. Δεν αποφασίζω εγώ, οι Τουρκοκύπριοι αποφασίζουν, θα μας πει. Γι' αυτό είπε έλα στην Άγκυρα. Πέταξε την μπάλα στη δική του αγκαλιά. Ο καημένος ο Ερσίν ήταν αστέρι στα αγγλικά γήπεδα. Όμως ιδού που εδώ δεν μπόρεσε να πιάσει ακόμα και μια κεφαλιά. Μόλις επέστρεψε από την Κωνσταντινούπολη, άρχισε να εφαρμόζει τη στρατηγική της Άγκυρας. Έστειλε ένα μήνυμα προς τη Μαρία Αγγέλα με τα πουλιά. Δεν υπάρχουν διαπραγματεύσεις χωρίς την αναγνώριση της τουρκικής δημοκρατίας του Στουδουβουκού, μην την πω κιόλας και φτου. Προτού πιάσει δουλειά η Αγγέλα, προτού καν στηθεί το τραπέζι, τίναξε το τραπέζι στον αέρα. Το έδωσε το φυτίλιο Ταγίπ. Εκείνος απλώς άναψε τη φωτιά. Στα βυζαντινά παλάτια δεν τα έχαβαν αυτά. Μήπως τα χάβουν στα οθωμανικά παλάτια? Λοιπόν, τι σημαίνει εδώ αυτό λοιπόν? Ότι έχουμε ξεκινήσει διαδικασίες για να μην υπάρχουν κάποιοι εδώ και λένε και με το Κυπριακό τι γίνεται. Θα αρχίσουν μια διαδικασία στο Κυπριακό η οποία θα οδηγήσει στην νομιμοποίηση της κατοχής με την αναγνώριση του ενός δεύτερου κράτους πάνω στο νησί του, ψευδοκράτους. Αυτό είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Δεν ακούγεται τίποτα από την Αθήνα όπως καταλαβαίνετε. Για να δούμε λοιπόν το δεύτερο θέμα μας. Δεύτερο θέμα. Δεν θα πιστεύετε στα αυτιά σας. Είπαμε χθες και προχθές για τα ματωμένα Χριστούγεννα. Ξαναφέρνω το θέμα του μακρόπνοου σχεδιασμού της Τουρκίας, ο οποίος δεν ήταν η διχοτόμηση της Κύπρου όσον αφορά την Κύπρο. Είναι η επανάκτηση της Κύπρου. Απλά περάσαμε την πρώτη φάση. Θα ακολουθούν κι άλλες. Απόδειξη. Απόδειξη, προσέξτε. Οι Τούρκοι και το δίδυμο της τουρκοκυπριακής ηγεσίας Κιουτσούκ Ντενκτάς είχαν ήδη προετοιμάσει το έδαφος για ένοπλη ανταρσία με απότερο σκοπό τη δικοτόμηση της Κύπρου προτού την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δύο αδιάψευστες μαρτυρίες αποκαλύπτουν τις στρατιωτικές προπαρασκευές των Τούρκων. Η πρώτη είναι η περίπτωση της βύθισης του πλοιαρίου Ντενίζ, που μετέφερε πολεμικό υλικό για τις ανάγκες του παράνομου τουρκοκυπριακού στρατού, και η δεύτερη η αποκάλυψη ενός απορρίτου εγγράφου του διδήμου Κιουτσούκ, του αντιπροέδρου δηλαδή, και Ντενκτάς, με το οποίο ζητούσαν την επέμβαση της Τουρκίας για τη διχοτόμηση της Κύπρου και τη δημιουργία του τουρκοκυπριακού κράτους. Θα δείτε από πότε. Ο Μακάριος κατέβαλε απεγνωσμένες προσπάθειες για την εδραίωση της αρτισίστατης Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά δυστυχώς οι προσπάθειες απέτυχαν διότι η Τουρκία είχε πάρει την απόφαση για διχοτόμηση της Κύπρου. 8 μόνο μήνες μετά την υπογραφή των συμφωνιών Ζηρίχης και Λονδίνου, με τους Βρετανούς ουσιαστικά ακόμα κυρίαρχους της Κύπρου, ένα βρετανικό ναρκαλιευτικό εντόπισε στις 18 Οκτωβρίου του 1959 στα ανοιχτά της Αμοχώς ένα καΐκι. Όταν οι Άγγλοι το πλησίασαν, ο Τούρκος καπετάνιος προσπάθησε να διαφύγει, αλλά το βρετανικό ναρκαλιευτικό τον καταδίωξε. Φαίνεται δεν ήταν συνεννοημένος. Όταν ο Τούρκος καπετάνιος πίστηκε ότι δεν μπορούσε να διαφύγει, διέταξε τους άντρες του να βυθίσουν με ολόκληρο το φορτίο του το πλοίο. Προτού βυθιστεί όμως το καράβι, οι Άγγλοι που εντωμεταξύ το είχαν πλησιάσει, κατάφεραν και πήραν 2 κυβότια από αυτά που μετέφερε. Όταν τα άνοιξαν,
διαπίστωσαν ότι αυτά τα κυβότια είχαν σφαίρες. Τα άλλα πιθανόν είχαν και σφαίρες και όπλα. Προσέξτε, αφού ιδρύθηκε το κράτος, αφού συμφωνήθηκε να ιδρυθεί το κράτος, 9 μήνες μετά, έτσι, 18 Οκτώβριο του 1959, αυτοί και την ίδρυση του κράτους την είχαν μια διαδικασία. Όχι ιδρύουμε το κράτος για να σταματήσουν όλα, μια διαδικασία για να συνεχίσουν. Απόδειξη, προσέξτε τώρα. Εκτός από τα 2 κυβότια, οι Βρετανοί πρόβαλαν επίσης να συλλάβουν και το καπετάνιο του σκάφους. Αμέσως μετά καταδίωξαν τα 2 μέλη του πληρώματος που επιχείρησαν να απομακρυνθούν με λαστιχένια βάρκα. Τελικά από μια 2ωρη καταδίωξη συνελήφθησαν και τα άλλα 2 μέλη και οδηγήθηκαν στη στεριά και κατηγορήθηκαν για παράνομη εισαγωγή οπλισμού στο νησί. Όπως διαπιστώθηκε, καπετάνιος του σκάφους ήταν ο Ρεσά Διαβούς και το πλήρωμα η Μουράντ Γκουντούζ και ο Ζουλ Κόντογλου. Μόλις έγινε γνωστή στη Λευκοσία η υπόθεση του Ντενίς, προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Ο Μακάριος, που κατέβαλε τεράστιες προσπάθειες για να ιδρύσει κράτος, αναστατώθηκε. Βαθύτατα αισθήματα ανησυχίας, αγωνίας και αμηχανίας τον κυρίευσαν. Είχε βέβαια πληροφορίες ότι οι Τουρκοκύπριοι εκπαιδεύονται στα όπλα, γιατί να το κάνουν. Αφού είπαμε δεν θα υπάρχει τίποτα, θα υπάρχει Τουρδίκ και Ελδίκ και ό,τι αποφασίσουν από κοινού. Αυτοί έκαναν το δικό τους παράνομο στρατό. Η αντιπολίτευση με επικεφαλής τον Κληρίδη και τον Γιάννη Κληρίδη και τον Θεμιστοκλή Δέρβη, ηγέτες της Δημοκρατικής Ένωσης, που είχε ταχθεί εναντίον των συμφωνιών Ζηρίχης και Λονδίνου, ζητούσαν επίμονα από τον Αρχιεπίσκοπο να εκμεταλλευτεί την υπόθεση Ντενίς και να καταγγείλει τις συμφωνίες, αλλά ο Μακάριος δεν δέχτηκε την εισήγησή τους. Συνέχισε τις προσπάθειες για την εγκαθίδρυση του Κυπριακού κράτους. Από την άλλη, η Άγκυρα, η τουρκοκυπριακή ηγεσία και η απικιακή κυβέρνηση προσπαθούσαν αφενός με κάθε τρόπο να υποβαθμίσουν το θέμα και αφετέρου να φυγατεύσουν στην Τουρκία τους 3 ενόχους χωρίς κανένα πρόβλημα. Στην Άγκυρα, ο Υπουργός Εσωτερικών Ρουστού Ζορλού, ξέρετε τι είχε πει? Μας περνούσαν για ηλίθιους και τώρα τα ίδια μας περνούν. Μα λέει αυτοί είχαν κάτι σφαίρες και κάτι όπλα για να σκοτώνουν τα δελφίνια και τους καρχαρίες που κάνουν τα δίχτυα τους, που τρώνε τα ψάρια από τα δίχτυα τους. Τελικά οι 3 οδηγήθηκαν στο δικαστήριο, κατηγορήθηκαν για παράνομη εισαγωγή οπλισμού στην Κύπρο, καταδικάστηκαν σε 9 μήνη φυλάκιση, όμως την επόμενη μέρα με αεροπλάνο τους έστειλαν οι Άγγλοι στην Τουρκία. Τι καταλαβαίνετε? Ήταν παιχνίδι των Άγγλων. Δεύτερο, προσέξτε, αυτά τα κάνουν μετά την ίδρυση της δημοκρατίας, μετά τη συμφωνία, την υπογραφή των 2 συμφωνιών. Υπόμνημα Κιουτσούκ Ντενκτά στην Άγκυρα. Η δεύτερη απόδειξη, ντοκουμέντο, είναι η εξής. Στο γραφείο του Υπουργού Γεωργίας Φαζίλ Πλουμέρ, ο οποίος είχε αποχωρήσει από την κυβέρνηση, της κοινής κυβέρνησης, βρέθηκε από τον αντικαταστάτη του Τάσο Παπαδόπουλο, τον μεγάλο Τάσο, απόρριτο έγγραφο με ημερομηνία 14 Αυγούστου του Σεπτεμβρίου του 1963. Δηλαδή 2 μήνες πριν τα ματωμένα Χριστούγεννα, 3 μήνες. Το έγγραφο αυτό είχε την υπογραφή του Αντιπροέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Δόκτορα Φαζίλ Κιουτσούκ και του Προέδρου της Βολής της τουρκικής κοινότητας Ραούφ Ντενκτάς και με το έγγραφο εζητείτο η διχοτόμηση της Κύπρου. Στην έκθεση ζητείται η ενεργός ανάμειξη της Τουρκίας για την εφαρμογή του διχοτομικού σχεδίου, όπου τονίζεται για την περίπτωση που Έλληνες θα ακύρωναν επίσημα ή θα το τροποποιούσαν, υπάρχει κατά την άποψή μας ένα μόνο πράγμα που μπορεί να κάνει η τουρκική κοινότητα: να πάρει τις τύχες της στα δικά της χέρια και να εγκαθιδρύσει μια Κυπριακή Δημοκρατία έξω από τις συμφωνίες της Ζηρίχης, σύμφωνα με το αξίωμα όταν το εμπόδιο παραμερίζεται, περνάει κανείς το απογορευμένο. Στο υπόμνημα Κιουτσούκ Ντενκτάς καθορίζονται και 2 απαλλακτικά σχέδια για την διχοτόμηση της Κύπρου. Υπάρχει ολόκληρο το σχέδιο, λέει τα κύρια σημεία του σχεδίου επέμβασης. Ο Τούρκος Αντιπρόεδρος της Δημοκρατίας θα γίνει αποδεκτός ως Πρόεδρος της Δημοκρατίας της τουρκικής κοινότητας και θα εγκατασταθεί μια κυβέρνηση
που θα αποτελείται ολοκληρωτικά από Τούρκους σύμφωνα με προβλέψεις του υπάρχοντος συντάγματος. Η μητέρα πατρίδα μας θα αναγνωρίσει αμέσως την κυβέρνηση που θα σχηματιστεί και η οποία θα ζητήσει τη βοήθεια της μητέρας πατρίδας. Την επέμβαση της μητέρας πατρίδας θα ακολουθήσει το αίτημα για αυτήν τη βοήθεια και, αν χρειαστεί, θα αναγνωριστούν τα δικαιώματα της τουρκικής δημοκρατίας στους Τουρκοκύπριους που είναι εγκατεστημένοι στην Τουρκία, θα τους δοθούν διαβατήρια εκ των προτέρων έτοιμα στο όνομα της τουρκικής δημοκρατίας και έτσι θα εξασφαλιστεί η διείσδυσή τους στην Κύπρο. Στο μνημόνιο Κιουσούκ δεκτάς προς την Άγκυρα περιλαμβάνονται και τα εξής. Όταν θα ξεκινήσει ο αγώνας, η τουρκική κοινότητα που θα είναι διασκορπισμένη στο νησί θα συγκεντρωθεί αναγκαστικά σε μία περιοχή την οποία θα χρειαστεί να υπερασπιστεί. Οι θύλακες και η επιλογή της περιοχής θα εξαρτηθεί από το στρατηγικό σχέδιο που θα ετοιμαστεί από ειδικούς. Πριν από την έναρξη του αγώνα θα είναι αναγκαίο να έχουν τερματιστεί λεπτομερή σχέδια κτλ. Λοιπόν, ξέρετε, αυτό που σκέφτομαι να ζητήσω από κάποιο φίλο συγγραφέα ιστορικό είναι να καθίσει και να κάνει ένα βιβλίο, το Κυπριακό για Ελλαδίτες. Γιατί αυτά έχουν γραφτεί σε αρκετά βιβλία στην Κύπρο, τα οποία όμως δεν μπορεί να τα πάρει ένας Έλληνας μελετητής, ένας απλός πολίτης να τα διαβάσει όλα για να καταλάβει. Πρέπει να γίνει ένα βιβλίο ευσύνοπτο, 200-300 σελίδες, καλά γραμμένο, με όλες τις φάσεις της περιπέτειας της Κύπρου. Από τότε που την πήραν οι καταραμένοι Οθωμανοί και μετά οι τρεις καταραμένοι Άγγλοι, μέχρι σήμερα. Όλες τις φάσεις της Κύπρου. Για να μπορούμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει στο νησί και ιδιαίτερα να δούμε πώς οι πολίτες να έχουν μια άποψη. Διότι πιστεύω, εκτός από ελάχιστους που έχουν διαβάσει όλα αυτά τα βιβλία, ξέρουν τι έγινε στο νησί σε διάφορες φάσεις. Το Κυπριακό είναι ένα εθνικό, το μείζον εθνικό ζήτημα της Ελλάδας και δεν πρέπει να το εγκαταλείψουμε. Και αν κάποιος από τους τηλεθεατές μας άκουσε αυτή την σκέψη και έχει κάτι έτοιμο, να έρθει εδώ να συμφωνήσουμε να κάνουμε δουλειά μαζί. Λοιπόν, για τον δόκτορα Ούντι Λεβί έχουμε ξαναμιλήσει. Αυτός ήταν επικεφαλής του τμήματος οικονομικού πολέμου της Μοσάντ. Είναι αυτός που μας είχε πει ότι κάνει μια ειδική υπηρεσία για να παρακολουθούν κτλ. Λοιπόν, η Χαμάς δεν θα μπορούσε να αναπτύξει τις ικανότητες στο βαθμό που το έκανε χωρίς τα δισεκατομμύρια δολάρια που λάμβανε από όλο τον κόσμο. Συνεπώς, η στρατιωτική ήττα της Χαμάς δεν επαρκεί για να εξαλειφθεί. Εκείνο που επίκειται και είναι ζωτικής σημασίας για την νίκη του Ισραήλ είναι η διακοπή της χρηματοδότησης της Χαμάς. Αυτό σημειώνει σύμφωνα με την Jerusalem Post ο Δόκτωρ Ούντι Λεβί, πρώην επικεφαλής του Τμήματος Οικονομικού Πολέμου της Μοσάντ και σήμερα ανώτερος ερευνητής του Ινστιτούτου Στρατηγικής και Ασφάλειας της Ιερουσαλήμ. Σε συνέντευξη που παραχώρησε στο The Media Line, ο Λεβί εξηγεί ότι η μονάδα του προειδοποίησε την Ισραηλινή κυβέρνηση το 2014 για τη σημαντική οικονομική υποστήριξη της Χαμάς, κυρίως από το Κατάρ, μετά από περισσότερο από μία δεκαετία παρακολούθηση των οικονομικών δραστηριοτήτων της. Σύμφωνα με το Λεβί, η κυβέρνηση του Ισραήλ, με επικεφαλής τότε τον Νετανιάχου που είναι και τώρα πρωθυπουργός, υιοθέτησε μια πολιτική που επέτρεπε την εισρωή κεφαλαίων στη Γάζα, στη Χαμάς δηλαδή, πιστεύοντας ότι με την οικονομική ανάπτυξη θα χαλάρουν προσωρινά τις εντάσεις ασφάλειας μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, η οικονομική ανάπτυξη. Αυτό έχει μια λογική πάντως. Χωρίς σημαντική χρηματοδότηση, ιδίως από το Κατάρ, η Χαμάς δεν θα μπορούσε να κατασκευάσει εκτεταμένα δίκτυα σειράγκων, να αποκτήσει πολυάριθμες ρουκέτες και κυρίως να πληρώσει το προσωπικό της. Συνεπώς, επίκειται η διακοπή της χρηματοδότησής της. Όπως αναφέρεται στο δημοσίευμα, ενώ ο πόλεμος έχει αποδυναμώσει το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Χαμάς, η ομάδα συνεχίζει να έχει πηγές εσόδων. Σημαντικά κεφάλαια εξακολουθούν να είναι προσβάσιμα στην ομάδα σε τουρκικές τράπεζες και η ανθρωπιστική βοήθεια που προοριζόταν για τη Γάζα εκτρέπεται προς την οργάνωση. Δεν είναι αποκλειστικά Ισραηλινό-Παλαιστινιακό ζήτημα, αλλά μια παγκόσμια ανησυχία.
Σημειώνει ο Λεβί και προειδοποιεί ότι εάν η παγκόσμια κοινότητα δεν σταματήσει τη χρηματοδότηση των ριζοσπαστικών ομάδων, τα φιλελεύθερα δυτικά έθνη μπορεί σύντομα να ανακαλύψουν ότι άθελά τους επέτρεψαν τις τρομοκρατικές ιδεολογίες να πολλαπλασιαστούν εντός των συνόρων τους. Τώρα εδώ είπαμε, θα λέμε αλήθειες, έτσι. Η Χαμάς δεν έχει κάνει ένοπλες ή βίαιες ενέργειες εκτός της περιοχής. Δηλαδή, γιατί προσπαθούν να περάσουν για βλάκες τη διεθνή κοινότητα Ισραηλή και να πούνε να, θα έχετε κι εσείς τρομοκρατικό πρόβλημα. Από τον πόλεμο μπορεί να ενεργοποιηθούν οι μοναχικοί λύκοι ή διάφορες ομάδες. Αλλά η Χαμάς μέχρι στιγμής δεν έκανε. Αν κάνει τώρα, τότε θα πούμε ναι, έκανε. Μέχρι στιγμής πάντως δεν έχει κάνει, για να μην... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Μέλος του Πολεμικού Συμβουλίου του Ισραήλ, ο Γκίντεον Σαάρ, δήλωσε: η ιδέα ενός Παλαιστινιακού κράτους αποτελεί απειλή για την ασφάλεια του Ισραήλ και το επίτευγμά της θα μετατρέψει τη ζωή σε κόλαση. Αν γίνει δηλαδή το κράτος. Συγγνώμη, τότε γιατί υπογράψατε το 1993 τη συμφωνία με τον Αραφάτ και μετά φάγατε και τον Πρωθυπουργό, το Γιτσάκ Ράμπιν? Τελικά αποδεικνύεται ότι αυτοί που τα λένε αυτά, αυτοί τον σκότωσαν τον άνθρωπο. Γιατί αυτός είχε ξεκινήσει μια διαδικασία που θα οδηγούσε... Η ιδέα ενός Παλαιστινιακού κράτους αποτελεί απειλή για την ασφάλεια του Ισραήλ και το επίτευγμά της θα μετατρέψει τη ζωή σε κόλαση. Γι' αυτό λένε ότι τη Χαμάς ήταν το άλλο άκρο, το ένα άκρο έτρεφε το άλλο. Άφηναν τη Χαμάς λοιπόν να υπάρχει, γιατί η Χαμάς ήταν αντίθετη με την ύπαρξη του κράτους του Ισραήλ. Και αυτό αποτελούσε ένα άλοθη για αυτούς που λένε αυτά, να πούν να, αφού δεν θέλουν κράτος αυτοί, είναι απειλή, δεν θα γίνει κράτος του Ισραήλ, δεν θα γίνει ούτε Παλαιστινιακό κράτος. Ο αρχηγός του επιτελείου του Ισραηλινού στρατού: πολεμούμε στην πιο περίπλοκη κατάσταση, δεν έχουμε μαγικές λύσεις για να καταστρέψουμε τη Χαμάς. Αυτός ο πόλεμος θα συνεχιστεί για αρκετούς μήνες και θα χρησιμοποιηθούν διαφορετικές μέθοδοι για την εξάρθρωσή της. Μιλάει λοιπόν ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου για παράταση του πολέμου, ενώ σύμφωνα με Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης η ένταση στα υψηλά πολιτικά και στρατιωτικά κλιμάκια εντείνεται και πολλοί υπουργοί του Υπουργικού Συμβουλίου του Νετανιάχου διαμαρτύρονται γιατί μέχρι τώρα δεν πέτυχαν στρατιωτικούς στόχους. Άρα είναι μια ομολογία αποτυχίας αυτό. Ο εισηγητής των Ηνωμένων Εθνών για τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Παλαιστίνη: η ανθρωπιστική κατάσταση είναι καταστροφική και φρικτή στη λωρίδα της Γάζας και η παράλυση περιβάλλει τα Ηνωμένα Έθνη, ενώ το Συμβούλιο Ασφαλείας δεν κάνει τίποτα λόγω του αμερικανικού βέτο. Ο εισηγητής του ΟΗΕ για την Παλαιστίνη: πρέπει να πετύχουμε κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Η βάναυση δράση δεν μπορεί να δικαιολογηθεί και το Ισραήλ πρέπει να συμμορφωθεί με το διεθνές δίκαιο. Και τέλος, για το τρίτο θέμα μας, έχουμε νέα δήλωση από το Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών που τονίζει ότι πρέπει να έχουμε σεβασμό του διεθνούς δικαίου και ζήτηση για άλλη μια φορά άμεση κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Έχουμε πει στις προηγούμενες εκπομπές ότι πέρα από το τι σχεδιάζεται υπάρχει ο αστάθμητος παράγοντας που μπορεί να εκτρέψει την πορεία των εξελίξεων όπως αυτή έχει προδιαγραφεί. Προχθές το Ισραήλ σκότωσε τον στρατηγό Μουσαβί. Ο στρατηγός Μουσαβί, έχω δει και διάφορες φωτογραφίες, ήταν από τους έμπιστους του Κασίμ Σουλεϊμάνι, που το σκότωσαν οι Ισραηλινοί πριν από 3 χρόνια στο αεροδρόμιο της Βαγδάτης. Φεύγοντας από το αεροδρόμιο, τον χτύπησαν με μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Ο Κασίμ Σουλεϊμάνι ήταν ο διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, ήταν ο αρχιτέκτονας όλου αυτού του οικοδομήματος με τις οργανώσεις που υπάρχουν στην Μέση Ανατολή και στην Αραβική Χερσόνησο, οι οποίες λειτουργούν αν θέλετε καθ' υπόδειξη της Τεχεράνης και των φρουρών της Επανάστασης. Ο Μουσαβί ήταν στρατηγός των φρουρών της Επανάστασης, σύνδεσμος στην ουσία, διοικητής των
ιρανικών δυνάμεων που δρούν στη Συρία και σύνδεσμος με τον στρατό της Συρίας και με τη Συριακή κυβέρνηση, τη Δαμασκό. Εκεί λοιπόν το σκότωσαν. Δεν πρόλαβα να δω το βιογραφικό του. Είδα όμως σήμερα ότι μετέφεραν την σωρό. Καταρχάς έκαναν στην Ιρανική πρεσβεία στη Δαμασκό ένα βιβλίο και είδα Σύριους ανώτατους αξιωματικούς να υπογράφουν στο βιβλίο συλληπιτηρίων. Και μετέφεραν την σωρό του Μουσαβί στην πόλη Νατζάφ, στο Ιράκ. Υπάρχουν, το κέντρο του Σιητισμού είναι το Ιράκ, δεν είναι, εννοώ το από πλευράς ιερών τόπων. Δεν είναι ούτε η Σαουδική Αραβία ούτε το Ιράν, είναι το Ιράκ. Και οι πόλεις είναι δύο, η Κερμπέλα και η Νατζάφ. Πήραν λοιπόν τη σωρό και την πήγαν στην Νατζάφ για προσκύνημα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό γίνεται για να συσπυρώσουν τα 15-20 εκατομμύρια Σιητών του Ιράκ. Τεράστιο ζήτημα. Και αυτό θα το βγουν μπροστά τους οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και δεν ξέρω πότε θα το πάνε Και να θυμίσω την προειδοποίηση του Υπουργού Εξωτερικών του Ιράν, ο οποίος είπε, του Αμπτουλαχιάν, κοιτάξτε, η αντίδρασή μας δεν θα είναι στα λόγια. Αυτό δεν είναι καλή εξέλιξη για κανέναν. Για να δούμε λοιπόν πού βρισκόμαστε. Φρουρή της Επανάστασης του Ιράν. Η εκδίκησή μας για τον Ρεζά Μουσαβί θα είναι χτυπώντας τους σιωνιστές και δεν θα είναι απλώς μια επιχείρηση εντυπωσιασμού των μέσων ενημέρωσης. Οι σιωνιστές επιδιώκουν να μετακινήσουν το πεδίο της μάχης και να παρασύρουν τις ΗΠΑ σε έναν πιο ολοκληρωμένο πόλεμο. Είναι η άποψη των φρουρών της Επανάστασης. Σου λέει, θέλετε να μας βάλετε και εμάς στον πόλεμο για να μπουν μετά και οι Αμερικανοί. Καλά, αυτό μόνο ένας παράφρον θα το σκεφτόταν. Δεν μπορώ να προσχωρήσω σε αυτή τη λογική. Ούτε μπορώ να καταλάβω γιατί δεν έπαιρνε μέτρα αφού ήξερε ότι είναι στόχος ο Μουσαβί, αλλά και τον λόγο για τον οποίο τον σκότωσαν τώρα οι Ισραηλοί, μη υπολογίζοντας αυτά που θα ακολουθήσουν. Για παράδειγμα, έχουμε αύξηση της έντασης από τη Χεσμολά, που εκεί υπήρχε μια κάποια ισορροπία. Η Χεσμολά του Λιβάνου επιτέθηκε σε 9 βάσεις του Ισραηλινού στρατού χθες. Σε μία από τις επιθέσεις χρησιμοποίησε τον βαρύ πύραυλο Μπουρκάν και μία με ντρόν αυτοκτονίας. Αυτός ο Μπουρκάν μεταφέρει μέχρι 500 κιλά εκρηκτικά. Είναι τεράστιο όπλο. Να δούμε εδώ τι άλλο έχουμε. Επίσης ένας άλλος τομέας. Το Ιράν είχε προηγουμένως επιβραδύνει το ρυθμό παραγωγής εμπλουτισμένου ουρανίου κατά υψηλό ποσοστό 60%, που δεν είναι μακριά από το επίπεδο που απαιτείται για την παραγωγή πυρηνικών όπλων. Η Διεθνής Επιτροπή Ατομικής Ενέργειας ανέφερε ότι οι επιθεωρητές του είχαν επαληθεύσει τον αυξημένο ρυθμό παραγωγής από τα τέλη Νοεμβρίου στις εγκαταστάσεις στο Ναντάντς και στο Φόρντο σε περίπου 9 κιλά το μήνα από 3 κιλά που παρήγαγαν τον Ιούνιο. Κάτι που σημαίνει επιστροφή στα προηγούμενα επίπεδα παραγωγής. Τον Ιανουάριο, ο Γενικός Διευθυντής του ΔΟΑΕ, Ραφαέλ Μαριάνο Γκρόση, είχε προειδοποιήσει ότι η Τεχεράνη είχε ήδη αρκετό πυρηνικό υλικό για να κατασκευάσει αρκετά πυρηνικά όπλα. Σχολιάζοντας την έκθεση του ΔΟΑΕ, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Αμερικανικής Προεδρίας δήλωσε ότι η κυβέρνηση των ΗΠΑ ανησυχεί πολύ. Η πυρηνική κλιμάκωση του Ιράν είναι ακόμα πιο ανησυχητική, καθώς ενδιάμεση υποστηριζόμενοι από το Ιράν συνεχίζουν τις επικίνδυνες και αποσταθεροποιητικές δραστηριότητες τους στην περιοχή, συμπεριλαμβανομένων της πρόσφατης θανάσιμης επίθεσης με ντρόν και άλλων απόπειρων επιθέσεων στο Ιράκ και στη Συρία, στις αμερικανικές βάσεις, και επιθέσεων το Χούτι εναντίον εμπορικών πλοίων στην Ερυθρά Θάλασσα, ανέφερε χαρακτηριστικά ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Η κλιμάκωση των επιθέσεων κατά αμερικανικών στρατευμάτων και εμπορικών πλοίων και τα περιστατικά στα οποία εμπλέκονται το Ιράν και οι σύμμαχοί του προκαλούν νέες ανησυχίες ότι ο πόλεμος του Ισραήλ στη Γάζα
θα μπορούσε να διευρυνθεί σε μια περιφερειακή σύραξη με σοβαρές πολιτικές και οικονομικές συνέπειες. Σε ανάλυση του Στίβεν Κόλινσον για το CNN, αναφέρεται ότι οι Αμερικανικές Ενόπλες Δυνάμεις και οι σύμμαχοι των ΗΠΑ βρίσκονται σε κατάσταση συναγερμού με φόντο τις πολλαπλές επιθέσεις από μη επανδρομένα αεροσκάφη στην Ερυθρά Θάλασσα, και η κατάσταση αυτή προκαλεί έντονο προβληματισμό στο Λευκό Οίκο. Ιδιαίτερα, η αυξανόμενη πιθανότητα θανάτων Αμερικανών σε μάχες και η επιδείνωση της κατάστασης ασφάλειας από τον Ινδικό ωκεανό ως την Ερυθρά Θάλασσα και σε περιοχή που εκτείνεται μέσω του Ιράκ, της Συρίας, του Λιβάνου και του Ισραήλ, αντιπροσωπεύει μια νέα ανεπιθύμητη εξωτερική κρίση, καθώς ανατέλει η χρονιά επανεκλογής του Προέδρου Τζο Μπάιντεν. Το άρθρο λοιπόν είναι σημαντικό αυτό, και γι' αυτό λέω ότι όντως η κατάσταση στην Ερυθρά Θάλασσα έχει κάνει παγκόσμιο ζήτημα τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς. Επίσης οι σοβαρές επιθέσεις εναντίον αμερικανικών βάσεων στο Ιράκ και στη Συρία, χθες είχαμε και 3 τραυματισμούς στην Ερμπίλ, και αυτό είναι ένα επιπλέον πρόβλημα που φέρνει πιο κοντά μια ευρύτερη σύραξη. Η εκτέλεση του Μουσαβί, ο θάνατος του Μουσαβί από τους Ισραηλινούς, του στρατηγού στη Δαμασκό, εάν δεν συγκρατηθούν οι φρουροί της Επανάστασης και έχουμε καμιά απάντηση περίεργη, πιστεύω ότι αυτό μπορεί να είναι και η θριαλίδα που θα τα τεινάξει όλο στον αέρα. Μεγάλο θέμα. Και να πάμε στο επόμενο, λέγοντας ότι δέχεται σοβαρές κατηγορίες ο Biden για αυτά που συμβαίνουν. Τον θεωρούν ότι είναι αυτός υπεύθυνος. Διάβαζα στο New Yorker πριν από λίγο ένα άρθρο που λέει αυτός φταίει. Αυτός γιατί με την πολιτική του επέτρεψε τη Χαμάς να το κάνει, θα μπορούσε οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες να τα έχουν προβλέψει και να τα προλάβουν. Επίσης άφηνε τόσο καιρό να κτυπούν τις αμερικανικές βάσεις από το Ιράκ και δεν απάντησε λέει μόνο χθες. Σδριμώχνεται ο Biden. Το ανώτατο δικαστήριο του Μίτσιγκαν αρνήθηκε σήμερα να εξετάσει την προσφυγή του που είχαν καταθέσει ψηφοφόροι της πολιτείας, με την οποία ζητούσαν να αποκλειστεί ο Ντόναλντ Τραμπ κατά τα πρότυπα της απόφασης του ανωτάτου δικαστήριου του Κολοράντο. Άρα αρνήθηκε. Τι σημαίνει αυτό? Με την απόφαση αυτή το όνομα του Τραμπ θα παραμείνει στα ψηφοδέλτια στο Μίσιγκαν. Οι ψηφοφόροι θα ήθελαν να απογορευτεί στον Τραμπ να είναι υποψήφιος, επικαλούμενοι ένα άρθρο του συντάγματος το οποίο αποκλείει όσους ενεπλάκησαν σε στάση ή ανταρσία από δημόσια αξιώματα, εφόσον προηγουμένως είχαν ορκιστεί πίστη στις ΗΠΑ. Την περασμένη εβδομάδα, όπως είπαμε, το δικαστήριο του Κολοράντο απέκλεισε τον Τραμπ από τα ψηφοδέλτια, επικαλούμενοι ακριβώς αυτό το άρθρο. Τώρα, ακριβώς επειδή υπάρχει όλη αυτή η κατάσταση, έχει σημάνει συναγερμός και επιφυλακή στο FBI, γιατί υπάρχουν απειλές σε δικαστές μετά τον αποκλεισμό στο Κολοράντο. Λίγες μέρες μετά την απόφαση του δικαστηρίου του Κολοράντο για αποκλεισμό του Τραμπ από την πρώτη ψηφοφορία στην πολιτεία και την απομάκρυνσή του από την εκ νέου διεκδίκηση του προεδρικού αξιώματος, το FBI δήλωσε ότι βοηθά τις τοπικές αρχές επιβολής του νόμου στην έρευνα. Απειλές εναντίον των δικαστών της υπόθεσης Τραμπ στο Κολοράντο ερευνούν αστυνομία και FBI, σύμφωνα με ανακοίνωση που εξέδωσε την Τρίτη η αστυνομία του Ντένβερ. Η ανακοίνωση αναφέρει ότι παρέχονται επιπλέον περιπολίες στην περίμετρο των οικειών όσο δικαστών αποφάνθηκαν στις 19 Δεκεμβρίου ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ πρέπει να αποκλειστεί από την κούρσα για τις προκριματικές επί τη βάση μιας ελάχιστα γνωστής ρήτρας της 14ης τροπολογίας. Θα πούμε αυτά. 2 νύχτες αργότερα, οι αστυνομικοί του Ντένβερ στάθηκαν στο σπίτι ενός από τους δικαστές ως απάντηση σε κλήση για υπηρεσία, την οποία η αστυνομία συνέχεια περιέγραψε ως προφανή αναφορά φάρσα, αν και πρόσθεσαν ότι θα εξακολουθούσαν να ερευνούν το περιστατικό. Σύμφωνα με χθεσινό τηλεγράφημα του Reuters, κύκλοι των Ρεπουμπλικανών θεωρούν ότι η απόφαση του Κολοράντο
η οποία οδεύει πιθανότητα προς προσφυγή στο ανώτατο δικαστήριο των ΗΠΑ πλέον, αναμένεται να πυροδοτήσει αντιδράσεις μεταξύ των συντηρητικών πολιτικών, ενισχύοντας το αφήγημα ότι ο Τραμπ είναι θύμα μιας κομματικής νομικής διαδικασίας, πολιτικοποιημένης από την πλευρά των δημοκρατικών. Δεν είναι καλά σημάδια αυτά για τη δημοκρατία στην Αμερική. Θα μου πεις, τι το λες εσύ, έχεις εσύ ποιότητα δημοκρατίας και μιλάς? Παρουσιάζουμε τα γεγονότα, έτσι. Και επειδή και ο Σταύρος μελέτησε, που σπούδασε εκεί το θέμα, πατούσε καλύτερα το πολιτικό του σύστημα. Είχε δικλείδες ασφαλείας. Εδώ βλέπω ότι και αυτοί εκτρέπονται τώρα. Ο Μπλίνκεν είχε σήμερα τηλεφωνική συνομιλία με τον Χακάν Φιντάν. Πάλι ψηλό δούλημα οι Τούρκοι. Την πέρασαν χθες στην η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας. Πέρασαν το διάταγμα για την έγκριση της Σουηδίας. Τώρα μας λένε ζήσε Μάη. Όχι Μάη, Ιανουάριο, θα δούμε. Η επικοινωνία λοιπόν των δύο έγινε στη σκιά της χθεσινής απόφασης της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης να εγκρίνει το πρωτόκολλο προσχώρησης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Ωστόσο, σύμφωνα με τουρκικές διπλωματικές πηγές, συζητήθηκαν και οι εξελίξεις στην Κύπρο. Τι είπαμε στην αρχή? Θα φάμε ένα δούλεμα στην Κύπρο που θα είναι όλο δικό μας. Και συζήτησαν τη φόρμουλα πώς θα το καταπιούμε το. Αναφερόμενος στη χθεσινή απόφαση της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, ο Τούρκος Υπουργός δήλωσε ότι η διαδικασία συνεχίζεται στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση γιατί πρέπει να περάσει από την Ολομέλεια. Όσον αφορά τα F-16, ο Φιντάν δήλωσε ότι η τουρκική πλευρά αναμένει από την Αμερικανική κυβέρνηση και το Κογκρέσο να ενεργήσουν σύμφωνα με το πνεύμα της συμμαχίας. Και συζήτησαν φυσικά και για τη Γάζα. Τώρα, ο Biden θέτει σε κίνδυνο τις ζωές των Αμερικανών. Η Wall Street Journal. Από τον Οκτώβριο, δυνάμεις που υποστηρίζονται από το Ιράν έχουν επιτεθεί σε αμερικανικές βάσεις στη Μέση Ανατολή με drones και ρουκέτες περισσότερες από 100 φορές και ο Biden δεν κάνει τίποτα για να τις προστατεύσει. Πίεση στον Biden. Από παντού τις τρώει τελικά αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα Ρώσο-Ουκρανικά. Είδα μια φωτογραφία, το αποβατικό έχει πάθει μεγάλες ζημιές που χτυπήθηκε από ουκρανικό πύραυλο στο λιμάνι της Θεοδοσίας και έκαναν και ένα γραφιστικό οι Ουκρανοί, το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας, και αναφέρει τώρα 14-15 πλοία μέχρι στιγμής έχουν βυθίσει οι Ουκρανοί. Είναι μεγάλη επιτυχία των Ουκρανών αυτή και υποτίθεται ότι και οι δύο πλευρές έχουν η μία μέσα στην άλλη δίκτυα πληροφοριών. Γιατί οι υπηρεσίες πληροφοριών ήταν ενωμένοι. Ενιαία η ΚΑΓΚΕΜΠΕ. Χωρίστηκε μεν, αλλά έχουν μείνει και από εδώ και από εκεί άνθρωποι γνωστοί που μπορούν να. Οι Ρώσοι δεν βλέπουν, δεν έχουν πληροφορίες για όλες αυτές τις ενέργειες για να κάνουν προληπτικές ενέργειες ή. Ρωτάω. Το Κρεμλίνο ανακοίνωσε σήμερα ότι οποιαδήποτε νέα βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουκρανία δεν θα επηρεάσει το αποτέλεσμα της σύγκρουσης και σημείωσε ότι το μόνο που θα κάνουν οι δαπάνες αυτού του είδους είναι να ζημιώσουν την οικονομία της ίδιας της Ευρώπης. Σχολιάζοντας τα σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να χορηγήσει 20 δισεκατομμύρια ευρώ στην Ουκρανία, παρακάπτοντας το βέτο της Ουγγαρίας, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ δήλωσε ότι εναπόκειται στους φορολογουμένους της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνειδητοποιήσουν ότι πρόκειται για σπατάλη των χρημάτων τους. Η Μόσχα δεν αποκλείεται ότι στην Ουκρανία προετοιμάζεται μια αντιρωσική πρόκληση για να κάνει αυτή τη δήλωση η Ζαχάροβα. Κάτι παίζει. Τώρα τι παίζει δεν μπορούμε να πούμε. Είπε ότι πιθανόν να δούμε το επόμενο διάστημα χρήση χημικών όπλων σε κάποιο στο μέτωπο, να θεωρήσουν ότι να πούν ότι αυτά τα έριξε η Ρωσία για να τις δρυμώξουν πολιτικά. Το αναφέρω και αυτό, να το κρατήσουμε. Κάτι παίζει πάντως. Τώρα από ποια πλευρά δεν μπορώ να ξέρω. Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών, ο Λαυρόφ τι είπε? Υπάρχει μια τάση αύξησης του αριθμού των μελών της ομάδας BRICS και το ΑΕΠ της ομάδας αυτής
θα ξεπεράσει το ΑΕΠ των 7 πλουσιότερων χωρών του κόσμου. Εντάξει, τώρα αυτό είναι, θα τα δούμε. Φιλοξένησε τον Υπουργό Εξωτερικών της Ινδίας, τον Σουμπραμανιάμ Τζαϊσανκάρ ο Λαυρόφ, και συζήτησαν τον τρόπο με τον οποίο θα υλοποιήσουν αυτά που συμφώνησαν, λέει, οι πρόεδροι των χωρών. Ο Σοϊγκού έκανε έναν απολογισμό για το 2023, Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, και λέει ότι οι κύριοι στόχοι της Μόσχας για τον πόλεμο στην Ουκρανία τους τελευταίους 12 μήνες ολοκληρώθηκαν με επιτυχία. Ο κύριος στόχος της Ρωσίας σε όλη τη διάρκεια του 2023 ήταν να αποτρέψει την αντεπίθεση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Όπως είπε χαρακτηριστικά την Τρίτη, αυτός ο στόχος ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Τώρα, αν ήταν όντως ο στόχος, εντάξει, η αντεπίθεση δεν μπορεί να πει κανείς ότι πέτυχε. Στην Ουκρανία, προκαταρκτική έρευνα για εγκλήματα πολέμου ξεκίνησαν οι δικαστικές αρχές μετά από πληροφορίες ότι οι ρωσικές δυνάμεις εκτέλεσαν 3 Ουκρανούς αιχμαλώτους πολέμου. Ανακοίνωσε το γραφείο του Γενικού Εισαγγελέα. Αυτά λοιπόν, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που ερευνώνται και από εισαγγελείς στην Ουκρανία αλλά και από άλλες χώρες για εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία που κανείς δεν θα ήθελε να τα δει να γίνονται. Δυστυχώς στους πολέμους γίνονται και εγκλήματα πολέμου. Υπάρχουν αρκετές φωνές, θα περάσουμε στην Κίνα. Υπάρχουν αρκετές φωνές λοιπόν στο Πεκίνο που μιλούν για την ανάγκη επανένωσης. Άλλες φωνές μιλούν για την ανάγκη επανένωσης με την Ταϊβάν και άλλες ότι δεν θα επιτρέψουν την απόσχηση, η οποία απόσχηση de facto υπάρχει. Εν πάση περιπτώσει, η πλήρης επανένωση της Κίνας είναι μια αναπόφευκτη τάση. Αυτό θέλει ο κινέζικος λαός, είπε ο Σι Τζίνπινγκ για το ζήτημα της Ταϊβάν. Θα εναντιωθούμε αποφασιστικά σε όποιον προσπαθήσει να χωρίσει την Ταϊβάν από την Κίνα με οποιοδήποτε τρόπο, τόνισε ο Κινέζος πρόεδρος. Και από την ίδια στιγμή η Κίνα επέκρινε την απόφαση της Ταϊβάν να αυξήσει την περίοδο της υποχρεωτικής στρατιωτικής θητείας από τους 4 μήνες στο 1 έτος. Ένας αξιωματούχος από το γραφείο του Κρατικού Συμβουλίου της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας είπε: «Αυτή δεν είναι προετοιμασία για πόλεμο», αναγκάζοντας την νεολαία της Ταϊβάν να πάει στο μέτωπο και να γίνει τροφή για τα κανόνια για την ανεξαρτησία της Ταϊβάν. Λοιπόν, έχουμε ακούσει όλοι μας, πιστεύω, για την πρωτοβουλία Belt and Road Initiative, BRI. Είναι στην ουσία ένα φαραωνικό σχέδιο της Κίνας για τους νέους δρόμους του μεταξιού. Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Η Πελαγία Καρπαθιωτάκη, η δόκτωρο, έχει γράψει ένα... Θα διαβάσω μόνο λίγα κομμάτια, γιατί πραγματικά έχω μεγάλο ενδιαφέρον. Ακούμε, δεν είδαμε ποτέ στοιχεία συγκεντρωμένα, τουλάχιστον εγώ δεν τα είχα δει. Τώρα τα είδα και λέω να τα μοιραστούμε μαζί. Μέχρι το Σεπτέμβριο του 2023, ήδη 154 από τα 193 κράτη των Ηνωμένων Εθνών, δηλαδή το 80% των κρατών του ΟΗΕ, συμμετέχουν στην πρωτοβουλία. Είναι προφανές ότι υπάρχει ισχυρή συσχέτιση μεταξύ του εθνικού πλούτου των κρατών και της ιδιότητας μέλους του BRI, καθώς το 79% των χωρών με μεσαίο προς υψηλό εισόδημα και το 90% των χωρών με χαμηλό εισόδημα προς μεσαίο είναι μέλη του BRI, και αυτό αποδεικνύει ότι στον αναπτυσσόμενο κόσμο υπάρχει επιτακτική ανάγκη για έργα υποδομών. Συνεχίζει και πάμε. Στη Λευκή Βίβλο του BRI που δημοσιεύτηκε πριν 2 μήνες, τον Οκτώβριο του 2023, από το Γραφείο Πληροφοριών του Κρατικού Συμβουλίου της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας, από το 2013 έως το 2022 έκλεισε 10 χρόνια αυτή η πρωτοβουλία. Η σωρευτική αξία των εισαγωγών και εξαγωγών μεταξύ Κίνας και των χωρών εταίρων του BRI έφτασε τα 19,1 τρισεκατομμύρια δολάρια ΗΠΑ, με μέσο ετήσιο ρυθμό ανάπτυξης 6,4%. Η σωρευτική αμφίδρομη επένδυση μεταξύ Κίνας και των χωρών εταίρων έφτασε τα 380 δισεκατομμύρια δολάρια ΗΠΑ, συμπεριλαμβανομένων των 240 δισεκατομμυρίων δολαρίων από την Κίνα.
το έτος 2022 η αξία των εισαγωγών και των εξαγωγών μεταξύ της Κίνας και των χωρών εταίρων έφτασε σχεδόν τα 2,9 τρισεκατομμύρια δολάρια ΗΠΑ, αντιπροσωπεύοντας το 45,4% του συνολικού εξωτερικού εμπορίου της Κίνας την ίδια περίοδο, αντιπροσωπεύοντας επίσης αύξηση 6,2 ποσοστιαίων μονάδων σε σύγκριση με το 2013. Τώρα, σύμφωνα με άλλη έκθεση της Παγκόσμιας Τράπεζας, το BRI αύξησε το εμπόριο των συμμετεχών των μερών κατά 4,1%, προσέγγισε 5% περισσότερες ξένες επενδύσεις και αύξησε το ΑΕΠ των χωρών χαμηλού εισοδήματος κατά 3,4%. Μόνον η συμμετοχή αύξησε 3,4%. Εποφελούμενο από το BRI, το μερίδιο του ΑΕΠ των αναδειωμένων και αναπτυσσομένων οικονομιών στον κόσμο αυξήθηκε κατά 3,6% από το 2012 έως το 2021. Η Παγκόσμια Τράπεζα εκτιμάται ότι έως το 2030 το BRI θα παράγει 1,6 τρισεκατομμύρια δολάρια σε παγκόσμια έσοδα κάθε χρόνο, αντιπροσωπεύοντας το 1,3 του παγκόσμιου ΑΕΠ. Επιπλέον, από το 2015 έως το 2030, υπολογίζεται ότι το BRI θα συμβάλλει να βγουν από τη φτώχεια σχεδόν 40 εκατομμύρια άνθρωποι. Μέχρι το τέλος του 2022, οι επενδύσεις των κινεζικών επιχειρήσεων στις συνεργαζόμενες χώρες δημιούργησαν 421.000 τοπικές θέσεις εργασίας, με περισσότερα από 3.000 έργα να υλοποιούνται. Τώρα, χωρίς να αγιοποιούμε κανέναν και καμιά προσπάθεια και καμιά χώρα, αφού σε αναπτυσσόμενες χώρες αυξήθηκε το ΑΕΠ με έργα υποδομών, τα κάνει τώρα η Κίνα, ας τα κάνει η Αμερική, ας τα κάνει η Ρωσία, ας τα κάνει η Ινδία, μπορεί να αποτραπεί και η μετανάστευση η οποία απειλεί την παγκόσμια τάξη. Να, αυτός είναι ο δρόμος. Τώρα για γεωπολιτικούς λόγους κάποιοι είναι αντίθετοι. Δεν λέμε εμείς αυτό, εμείς τεχνικά παρουσιάζουμε το θέμα. Ότι είναι η Κίνα δεν το κάνει φυσικά από φιλεσπλαχνία, προωθεί τα γεωπολιτικά της συμφέροντα. Γνωστά είναι αυτά. Όμως εμείς βλέπουμε αυτό που μας αφορά και μας συμφέρει. Η Ελλάδα εμπλέκεται σε αυτό με το λιμάνι του Πειραιά, έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ο Ερντογάν πάλι τα έβαλε με τον Νετανιάχου. Ενώ συνεχίζει η χώρα του και το κόμμα του και φιλική προς τον Ερντογάν επιχειρηματίες και καράβια δικά του, πηγαίνουν πετρέλαιο, πηγαίνουν μεταλλεύματα, δηλαδή συμμετέχουν στην ουσία στον πόλεμο στο πλευρό του Ισραήλ, στα λόγια είναι με τη Γάζα. Όμως του είπε βαριές λέξεις πάλι σήμερα. Νέα επίθεση κατά του Νετανιάχου εξαπέλυσε σήμερα ο Ερντογάν στη διάρκεια ομιλίας του στην Άγκυρα, παρομοιάζοντάς το μάλιστα με τον ναζιστή και καταπιεστή Αδόλφο Χίτλερ. Τώρα, συγγνώμη, ποιος μοιάζει πιο πολύ στο Χίτλερ? Απλά η Τουρκία έχει κατορθώσει λόγω της συμμετοχής της στο ΝΑΤΟ και έχει πάρει ασυλία. Εάν δεν ήταν στο ΝΑΤΟ για όλα αυτά που έχει κάνει, θα είχαν καθίσει στο σκαμνί σαν τον Μιλόσεβιτς και ο Ερντογάν, αλλά και προηγούμενοι και άλλοι. Και άλλοι, και η Τσιλέρ και άλλοι. Επειδή είναι στο ΝΑΤΟ τη γλιτώνουν. Και φυσικά το πρώτο πλυντήριο είναι η Αθήνα. Αντί να καταγγέλουμε, εμείς τους ξεπλένουμε. Τα πάντα, από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι τους δημοσιογραφικούς οργανισμούς, έχουν αποτύχει σε αυτή την κρίση στη Γάζα. Συνειδητοποιήσαμε ότι οι θεσμοί που λένε μεγάλα λόγια είναι εντελώς άδειοι όταν πρόκειται για το Ισραήλ. Από σήμερα έχουν περάσει 80 μέρες από την έναρξη των επιθέσεων. Όλες οι αξίες της ανθρωπότητας πυροβολήθηκαν μπροστά στα μάτια μας. Κατά ποιον τρόπο είσαι διαφορετικός από τον Χίτλερ? Αυτά που κάνει ο Νετανιάχου είναι λιγότερα από αυτά που έκανε ο Χίτλερ. Όχι, ο Χίτλερ δεν ήταν τόσο πλούσιος όσο αυτός, είπε ο Τούρκος πρόεδρος και πρόσθεσε. Η Δύση και η ΗΠΑ προσφέρουν κάθε είδους υποστήριξη στο Ισραήλ. Σκότωσαν περισσότερους από 20.000 κατοίκους της Γάζας. Βομβαρδίστηκαν νοσοκομεία, σχολεία και χώροι λατρείας, που δεν πρέπει να αγγίζονται ούτε στον πόλεμο. Επιστήμονες της Γάζας μαρτύρησαν μαζί με τις οικογένειές τους. Παρακολουθούμε με βαριά καρδιά τη σφαγή 2,5 εκατομμυρίων ανθρώπων. Παρά τις δεκάδες προσπάθειες στο διπλωματικό πεδίο, δεν μπορέσαμε να αποτρέψουμε τη δολοφονία εκατοντάδων κατοίκων της Γάζας.
ως μουσουλμάνοι και κυρίως ως άνθρωποι, τι λες ρε, άνθρωπος, βιώνουμε την αμηχανία του, την αμηχανία του να μην μπορούμε να αποτρέψουμε αυτή τη σκληρότητα στον κόσμο μας. Σήμερα η Γερμανία συνεχίζει να πληρώνει το τίμημα για τον Χίτλερ. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η Γερμανία δεν έχει φωνή σε αυτό το θέμα. Εμείς δεν χρωστάμε τίποτα σε κανέναν. Η Δύση είναι χρεωμένη και γι' αυτό δεν μπορεί να μιλήσει, είπε ο Ερντογάν. Και σας ρωτώ τώρα, για να κλείσουμε. Είχα και άλλο ένα θεματάκι, αλλά άστο. Σήμερα που μιλάμε, χθες προχθές, ο τουρκικός στρατός μπήκε σε μια ξένη χώρα, στο νότιο Κουρδιστάν, στο βόρειο Ιράκ, για να κυνηγήσει τους Κούρδους. Και έκανε εκεί καμιά 50 βάσεις. Πάνω σε βουνά πάει στείνει βάσεις. Αλλά η τελευταία επιχείρηση, η Πέντσε Κιλίτ, που ξεκίνησε τον Απρίλιο του 2022, λίγο μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, εκεί λοιπόν σε δύο από αυτές τις βάσεις οι Κούρδοι καταρχάς έκαναν, όπως τους κατηγορούν οι ίδιοι Τούρκοι ανώτεροι και ανώτατα εξωματικοί, έκαναν μια επιχείρηση η οποία διαρκεί 2 χρόνια σχεδόν. Λέει δεν υπάρχει επιχείρηση 2 χρόνια. Όταν κάνεις μια επιχείρηση βάζεις και το χρονοδιάγραμμα της επιχείρησης. Σε πόσες φάσεις και πότε θα ολοκληρωθεί. Αυτοί είπαν θα τελειώσουν στο Μάη, Απρίλη-Μάη. Δεύτερος Μάης θα πάμε για 3ο Μάη. Εκεί λοιπόν ιτήθηκαν από τους αντάρτες. Ακούστε, αντικειμενικά μιλάω, ιτήθηκαν. Οι αντάρτες λοιπόν βρήκαν την ευκαιρία, είχε χιόνια, όταν έχει συννεφιά δεν δουλεύουν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, βρήκαν την ευκαιρία λοιπόν, 22 και 23 του μηνός Δεκεμβρίου έκαναν 2 επιθέσεις. Οι Τούρκοι λένε ότι είχαν 12 νεκρούς, οι Κούρδοι λένε ότι οι νεκροί είναι 27. Και ένας αντιταγματάρης μέσα και ταγματάρης, δεν χαιρόμαστε με τους νεκρούς, μην παρασυρώμαστε, όχι. Αναφέρομαι τα δεδομένα. Και ο Ερντογάν, ο οποίος είχε με το Σοϊλού τον άλλο μην το χαρακτηρίσω, και τον Ακάρ, είχαν επίσης τον τουρκικό λαό, αλλά εμείς το λύσαμε το πρόβλημα της τρομοκρατίας σε εισαγωγικά. Τώρα λοιπόν έρχονται αντιμέτωποι με αυτή την πραγματικότητα, ηττημένοι και στρατηγικά και τακτικά, έτσι το ομολογούν, και τι κάνει ο Ερντογάν? Σηκώνει τα αεροπλάνα του και βομβαρδίζει νοσοκομείο στη Συρία, για αυτό που κατηγορεί τον Νετανιάχου την επόμενη μέρα, έτσι. Ένα νοσοκομείο, μια κλινική, δεν υπάρχει στο Κάμισλο, που είναι μια μεγάλη πόλη στη βορειοανατολική Συρία, δεν υπάρχει κέντρο αιμοδιάλυσης. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι θα πεθάνουν τώρα, γιατί το βομβάρδισαν. Τα τέρατα. Διότι για τέρατα πρόκειται. Είτε είναι Ισραηλινοί, είτε είναι Τούρκοι. Όποιος βομβαρδίζει μονάδες υγείας είναι τέρας, δεν είναι άνθρωπος. Όμως ο Ερντογάν δικαιούται να κατηγορεί τον άλλον? Και πώς η Ελλάδα κάνει, είμαστε σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ, εντάξει, ας μείνει εκεί. Πώς η Ελλάδα είναι δυνατόν να ξεπλένει την Τουρκία αντί να την καταγγέλουμε? Ακούσατε τίποτα σε κανένα δελτίο ειδήσεων ότι χτύπησαν για το Ισραήλ? Ακούμε. Για την Τουρκία ακούσαμε? Αλλά και αυτό ξέρετε γιατί γίνεται? Φοβούνται να τα πούν. Φοβούνται, σου λέει τι παραδιάζεις εδώ πέρα, τι είναι αυτά που κάνεις? Δεν είπαμε ότι κάναν και ομάδες δημοσιογράφων να φιλτράρουν αυτά που παρουσιάζουν? Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, μας φέρνουν και αυτό το κάθαρμα, το Φατίχ Τερίμ, ο οποίος είναι άνθρωπος του βαθέως κράτους της Τουρκίας. Γιατί τον φέρνουν εδώ? Και διώξαν έναν καθώς πρέπει κύριο, τον Γιοβάνοβιτς. Δεν μπαίνουμε στα ποδοσφαιρικά. Την πολιτική διάσταση βλέπουμε. Γιατί τον φέρνουν εδώ? Λοιπόν, αυτά. Φεύγει και ο κορονοϊός. Πιστεύω ότι όσο περνάει ο καιρός θα επανέλθουμε στους κανονικούς μας ρυθμούς. Αν έχουμε κάποια λαθάκια και κάποιες ανακολουθίες, για αυτές ζητούμε την κατανόησή σας. Λοιπόν, καληνύχτα σας, να είστε όλες και όλοι καλά. Στέφανοι, Στεφανίες, χρόνια πολλά, και να ετοιμαστούμε να κάνουμε τους απολογισμούς μας σαν άτομα, σαν επιχειρηματίες, σαν πολιτικοί, τους απολογισμούς του 2023, και να σχεδιάσουμε για το 2024 σαν Έλληνες πατριώτες, να δούμε τι θα κάνουμε το 2024. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.